Αλλά κατώναν άγγελος Κυρίου που ήταν το αστέρι, κάτσε να φτάσει το να είναι στον τροπέλα, παρουσιάστηκε και τους είπε να μην ξαναγυρίσετε στον Ηρώδη, αλλά διάλυσο να επανακάμψετε στην πατρίδα τους, στην πατρίδα σας. Και υπέστρεψαν ποιμένες και πήγαν στην πατρίδα τους. Και είχα λάβει την ευλογία και τον αγιασμό από το Θείο Βρέφος. Έτσι είναι το Θείο Βρέφος. Είναι η πηγή του αγιασμού. Ότι εσύ είναι ο αγιασμός ημών και στη δόξα αναπέμπεν, λέει η Εκκλησία στις ευχές της. Είναι ο αγιασμός. Μας αγιάζει και ο σκοπός της ζωής μας είναι Άγιο αγιασμός. Άγιοι γίνεστε ότι ο Άγιος ημί και ο Απόστολος Παύλος της Θεσσαλονικής λέει ακριβώς το ίδιο, ότι ο σκοπός μας είναι ο αγιασμός ημών. Σημαίνει αγιάζω. Παίρνω κάτι από την κοινή χρήση και το εντάσσω στη Θεία Λατρεία και στη Θεία Ζωή. Οπότε το καθιερώνω. Και ο Χριστός πήρε από εμάς, ο Υιός και Λόγος του Θεού, την ανθρώπινη φύση. Ενώθηκε. Την αγίασε. Τη διδασκαλία του και τη ζωή του και την εκαθάρισε με τα πάθη του. Τα πάθη. Απέθανε για τα αμαρτίας μόνο ο Χριστός. Και την δικαίωσε και την ανέστησε με την Ανάστασή του. Και ηγέρθη για την δικαίωση ημών. Σημαίνει δικαίωση. Από το δείχνει. Δείχνει. Δικαίωση σημαίνει μας έδωσε, μας έδειξε και μας άνοιξε την πόρτα του Παραδείσου. Την πόρτα του Παραδείσου. Γι' αυτό γίναμε. Όταν έπεσε ο Οσφόρος, έφτιαξε ο Θεός τον άνθρωπο, γιατί ήθελε να αναπληρώσει, θα τον τρυπέσει, τον άλλο κόσμο. Το 10ο τάγμα των αγγέλων ήθελε να το αναπληρώσει. Και έφτιαξε τον άνθρωπο, χούλα από αναπτύσσεις, γιατί και στενοχωρήθηκε που έπεσε ο Οσφόρος. Στενοχωρήθηκε ο Θεός αμέτρητα. Και από τι έπεσε? Από την αμαρτία, μα δεν υπήρχε αμαρτία. Από τα δώρα. Του έδωσε ο Θεός πολλά δώρα. Και από την υπερηφάνεια και τον εγωισμό. Αυτό είναι το κράτος της αμαρτίας. Γι' αυτό ο πατήρ του ψεύδους, ο Θεός, και η αρχή αυτού και είναι ανθρωποκτόνος και απαρχής αμαρτάνει. Γι' αυτό θέλησε ο Κύριος να φτιάξει όντα με αγγελική ψυχή, αλλά να φορούν σάρκα, να φορούν χώμα, γιατί ανάμεσα είναι χώμα, χωρικός. Να φορούν χώμα, γιατί για να ταπεινεί, σκεφτείτε πόσο μεγάλη αρετή είναι η ταπείνωση. Που είναι η στολή της Θεότος, κατά Άγιος Άκρος Υιού. Η ταπείνωση είναι μεγαλείο, είναι ο Θεός. Και ο Θεός αντιτάσσεται στους υπερηφάνους και δίνει χάρη στους ταπεινούς. Πήγε ο Φαρισαίος ο υπερήφανος στην Εκκλησία και το έπαιρνε σπουδαίος. Πήγε ο τελώνης και έλεγε ο Θεός ελάστη το αμαρτώ. Και στο τέλος ο Θεός δικαίωσε τον τελώνη και όχι τον Φαρισαίο. Γι' αυτό ήρθε ο Χριστός μας ταπεινός και πράγματος και έλαβε δούλου μορφή. Έλαβε δούλου μορφή. Είναι όπως λένε οι Αγιορείτες, το δουλικό μας ο Χριστός. Είναι ο Χριστός ο υπηρέτης μας. Το βλέπουμε και στο μυστικό δείπνο. Το έβγαλε τα ημάτια, φόρεσε το αλένιο. Πήρε τη λεκάνη και έπλυνε μόνος του τους πόδας των μαθητών και αποστόλων. Και
όταν κατεβείς και πέσεις στα πόδια του άλλου, ξέρετε τι συμβαίνει τότε? Ανεβαίνεις στην ψυχή του και στην εκτίμηση. Έτσι. Ανεβαίνεις, πας στο ταπεινόν εαυτόν υψωθείς. Σήμερα μας τρώει όλος ο εγωισμός και εγώ το πω, υποφέρομαι εμείς από αυτό. Γιατί είναι νόσος του εγώ μας, της ψυχής μας, της υπάρξεώς μας. Είναι κατάσταση αποκλεισμού ο εγωισμός. Αποκλεισμού. Είναι ένα είδος κόλασης. Και οι αρχαίοι Λατίνοι τι λέγανε, homo homini lupus, ο άνθρωπος για τον άνθρωπο λύκους. Και σήμερα τι λένε, με το στόμα του Γάλλου, Σάρτ, ο άλλος είναι η κόλαση. Πήγαινε στο Παρίσι να το δείτε, πήγαινε οπουδήποτε να το δείτε. Να γίνεται ο άλλος η κόλασή μας. Ενώ καθένα Άγιος Σεραφείμ τους άλλους και την Ορθοδοξία, τι είναι ο άλλος, η χαρά μας. Η χαρά μας. Τι λέγανε οι αρχαίοι πατέρες, είδες τον αδελφό σου, είδες Κύριο τον Θεό σου. Και αν δεν αγαπάς τον αδελφό σου που βλέπεις, τον Θεό που δεν βλέπεις, πώς μπορείς να τον αγαπάς? Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, στην πρώτη καθηγική του επιστολή. Πώς μπορείς να τον αγαπάς? Έτσι. Η αγάπη στον άνθρωπο είναι πρόκριμο για την αγάπη στον Θεό. Έτσι. Γιατί τι είναι ο άνθρωπος? Κατ' εικόνα και ομοίωση του μονογενούς Υιού και Λόγου του Θεού, γι' αυτό σαρκώθεολόγος. Είμαστε κατ' εικόνα και ομοίωση του, το καταλαβαίνετε. Και ο καθένας από εμάς τι είναι? Ένας μικρός Χριστός και ένας μικρός Θεός κατά χάρη. Και καθώς εισαρκώθη ο Χριστός και μας πήρε πάνω του, μας πήρε στο λαιμό του, αυτό το τραγίδι του Παπάκη του Σπότη, μας πήρε στο λαιμό του, συνεχίζει να μας φέρει και να μας μεταφέρει και να μας έχει επάνω. Αυτό το μυστήριο της σαρκώσεως. Ο καθένας μας είμαστε επάνω στον Χριστό, με τον Χριστό. Και είμαστε παντού, γιατί εκείνος είναι πανταχού παρόν. Και με τη σάρκωσή του μπήκε στη ζωή της ανθρωπότητας. Και εμείς μπήκαμε με το βάπτισμα και το χρήσμα στη δική του ζωή. Μυστήριο, αυτό η Εκκλησία. Η συνύπαρξη. Ο Κύριος επί της γης όφθη και της ανθρώπου συναναστράφη, λέει η Παλαιά Διαθήκη. Ήρθε στη γη και συναναστράφη. Και αν και ανελήφθη, είναι μαζί μας. Το δήλωσε λίγο πριν την Ανάληψη. Ιδού εγώ με δικών ημί, πάσα στα σημαία της ζωής ημών, έως της συμπελίας του αιώνα. Και πάνω πήγε ως άνθρωπος, ως άνθρωπος, ως Θεός ήταν παντού, ως αδιάστατος. Και εδώ υπάρχει. Και βαδίζει και πορεύεται και συμπορεύεται με όλη την ανθρωπότητα. Αν κοιτάξουμε ανάμεσα στην ανθρωπότητα, στους λαούς και στα έθνη, στις γενναίες πάσες, στη μεγάλη λιτανία της ζωής, τι βλέπουμε να είναι ανάμεσα? Ο Χριστός. Να βαδίζει μαζί μας, να συμπορεύεται, να είναι συνοδοιπόρος, όπως εκείνους τους οδηπόρους της Εμμάους. Συνοδοιπόρος με όλη την ανθρωπότητα. Και κάτι άλλο, να μην βιάζεται, να βαδίζει αργά, πολύ αργά, σε σημείο που να μας εκνευρίζει λιγάκι. Γιατί βαδίζει αργά ο Χριστός? Γιατί περιμένει όλος. Περιμένει να λειτουργήσει το αυτεξούσιο του κάθε ανθρώπου. Περιμένει, όπως έλεγε ο Άγιος Πορφύριος ο Λέος, να ξεκλειδωθεί η κάθε ψυχή από τη χάρη και να ξεκλειδωθεί όχι με βία και δραστία, αλλά να ξεκλειδωθεί με φιλότιμο και να ξεκλειδωθεί στην ώρα της. Κάθε ψυχή έχει το δικό της λόγο της. Κάθε ψυχή έχει τη δική της ώρα.
Ακόμη και ο Ιησούς την είχε, ο Θεάνθρωπος. Θα του λέγανε να κρυφτεί, να τον πιάσουν οι Εβραίοι, τι έλεγε, ούπο ελληνική η ώρα. Δεν ήρθε η ώρα. Τι είναι αυτό πεπρωμένο, όχι. Πεπρωμένο άλλο. Τι είναι μυστήριο της Θείας Αγάπης, που μας αγαπάει να ξύχνει άστος και συνάμα σέβεται και την ελευθερία μας. Ο Θεός μας έπλασε χωρίς να μας ρωτήσει, γιατί δεν μας σώζει χωρίς να μας ρωτήσει, λένε οι πατέρες. Λαμβάνει υπόψη του την ελευθερία μας και προτίμησε να σταυρωθεί ο Χριστός μας παρά να καταργήσει τον επίγειο παράδεισο από Σάστρα, τον λόγο του και η ελευθερία του Αδάμ. Μπορούσε εκεί που τον είδε και την Εύα πρώτα να απλώνει και να παίρνει τον καρπό και ύστερα να το φέρει και ο Αδάμ να σου πει ότι δεν κάνει. Τι είπαμε, δεν το πάμε. Κάπου χέρι. Όχι. Δεν του κάνει αυτά ο Χριστός, γιατί δεν τα ανθρωπάκια. Θα ήταν ανθρωπάκι, δεν ήταν ο Χριστός. Δεν θα έσω. Δεν είχε αυτό το εργαλείο. Αστρά ποδιά. Θα ήταν ο άρχοντας της ειρήνης. Θα ήταν η πηγή όλων των αγαθών. Την πηγή της καλοσύνης και η ανθρώπους ευδοκία και η πηγή της ειρήνης. Όχι. Προτίμησε να σταυρωθεί παρά να καταργήσει την ελευθερία. Σκεφτείτε τι δώρα μας έδωσε. Γιατί με την ελευθερία μοιάζουμε με τον Θεό. Και με την ψυχή μοιάζουμε με τον Θεό. Αυτό είναι το κατηγόρο, το ενημή και το αυτοεξούσιο. Λέω Ιερός Δαμασκηνός. Δηλαδή η ψυχή που είναι μέσα μας και η ελευθερία της ψυχής. Και αυτό σκλαβώθηκε στον αρχαιακά από η ψυχή μας και η ελευθερία. Ήρθε ο Χριστός ως ελευθερωτής, ως λυτρωτής. Λύτρωση να απέστειλε Κύριος στο λαό αυτού, ψάχνοντας το υπέροχο κοινωνικό, τη μεγάλη νύχτα του Χριστουγέννου, ησύχο τέταρτο, ησυχαστικό. Έτσι. Και Ιησούς σημαίνει σωτήρι. Και όταν είπε ο άγγελος του Ιωσήφ να ονομάσει το βρέφος Ιησού, εξηγεί τι σημαίνει Ιησούς. Αυτός για να σώσει των λαών αυτού εκ των αμαρτιών. Αυτό. Σωτήρι. Σώζει ο Θεός. Από τι? Από την αμαρτία. Τι είναι η αμαρτία? Απουσία του Θεού από την ύπαρξή μας και τη ζωή μας. Ο Κύριος δεν κάθεται με το ζόρι σε εμάς εάν δεν θέλουμε, αν δεν το καλέσουμε, εάν δεν συνεργαστούμε μαζί. Φεύγει. Και πού πάει? Δεν πάει μακριά. Διαβάζω το τρίτο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως. Κάθεται επί του φύλλα, έξω από την πόρτα της υπάρξεώς μας και κρούει. Τι πάει? Άλλοτε με ευχάριστα γεγονότα και με ευλογίες, μήπως συγκινηθούμε, και άλλοτε τις περισσότερες φορές δυστυχώς με παιδαγωγίες. Όταν αγαπάει Κύριος παιδεύει, σου λέει εκπαιδεύει, το φέρνει που πρέπει για να το βάζει στον παράδεισο. Δεν φεύγει λοιπόν, κάθεται στην πόρτα της ψυχής μας, ολονών της ψυχής του καθενός μας και ολονών, όσο μεγάλος παραπονεμένος αδελφός, που έλεγε ένα νεότερο λογοτέχνης, ο Γιώταμι Παναγιωτόπουλος. Όσο μεγάλος παραπονεμένος αδελφός. Μιλάνε και εδώ στην γη για μεγάλους αδελφούς, αλλά αυτά είναι για το Χριστό και την Εκκλησία. Μόνο αστεία. Μόνο αστεία. Μεγάλος αδελφός μας είναι ο Χριστός. Χριστός. Πρωτότυπος εν πολλής αδελφής. Δεν έχουμε άλλο. Δεν έχουμε άλλο. Και όπως έλεγε ο Άγιος Πορφύριος ο Ρένος, ο οποίος έχει πατέρα τον Χριστό και μάνα την Παναγία, έχει γονείς. Έχει γονείς. Και μάλιστα όσοι δεν μπορούσαν να γονείς, αυτό αποτελεί για μας μεγάλη παρηγορία. Έχει γονείς και δεν είναι ούτε μόνος, ούτε ξεκρέμαστος, ούτε ορφανός. Ο Χριστός είναι όλες τις μέρες της ζωής μας μαζί μας, αφού είναι πάντα παρόν και τα πάντα πληρών. Και δεν είμαστε μόνοι. Τυπικά μπορούμε να είμαστε μόνοι.
Ουσιαστικά και οντολογικά δεν είμαστε. Ποιος είναι μόνος? Ένας. Ο άξιος. Ο άφρο, υπεράφρο με την καρδία αυτού και στη Θεός. Ο άξιος που έχει κάνει το Θεό έτσι από τη ζωή του και από την καρδιά του και από τη διάνοιά του. Αυτός είναι ο δυστυχέστερος. Και ποιος είναι κυρίως ο άπιστος? Ο διάβολος. Ο πατήρ του ψεύδους και αρχή αυτού. Αυτός είναι ο δυστυχέστερος πατέρας. Αφού οι πατέρες της Εκκλησίας κατά τον Άγιο Ισάκ του Σύρου είχαν και καύση καρδίας και υπερδαιμόνων. Δηλαδή κλαίγανε για το κατάδειγμα των δαιμόνων. Τους συμπονούσαν και ευχόντουσαν. Αλλά επειδή αυτή είναι αμετανόητη και αμετακίνητη στο κάτω, δεν βγαίνει τίποτα. Και τι γίνεται τότε? Η προσευχούλα του πατέρα γυρίζει πάλι σε αυτό. Το έχει πει ο Χριστός στο 10 κεφάλαιο Μαθαίου και 10 κεφάλαιο του Λουκά. Αν πάτε σε ένα σπίτι, να λέτε